Κρίνατε σκόπιμο η χώρα μας να στηρίξει, παρά την αντίθεση των Κυπρίων αδερφών μας, και την Τουρκία για τη Γενική Γραμματεία του Διεθνούς Οργανισμού Ναυτιλίας. Αλληλεγγύη και υποστήριξη, κύριε Υπουργέ, στην Τουρκία, κύριοι της κυβέρνησης. Μας ζητάτε να νομοποιήσουμε μέσω του IMO την Τουρκία που πραξικοπηματικά επιβάλλει εμπάργκο κατά των κυπριακών πλοίων και των κυπριακών λιμανιών. Μας ζητάτε δηλαδή να νομοποιήσουμε την παραβίαση του διεθνούς δικαίου, ειδικά όταν ο στόχος της παρανομίας είναι οι αδερφοί μας Κύπροι. Στηρίζετε λοιπόν αυτούς που εισέβαλαν στην Κύπρο μας και ανακήρυξαν ψευδοκράτος. Ξεκαθαρίζουμε, η ελληνική λύση απορρίπτει κάθε διάλογο με την Τουρκία. Τελεία και παύλα. Το ίδιο θα πρέπει να κάνει και η κυβέρνηση. Γιατί ο ελληνισμός δεν έχει άλλα περιθώρια στην Κύπρο. Η μισή Κύπρος είναι ήδη τουρκική. Η μισή Κύπρος είναι ήδη τουρκική. Η μισή Κύπρος είναι ήδη τουρκική. Η μισή Κύπρος είναι ήδη τουρκική.